Τους έχω γραμμίσει, τι να πέσω. Τι να πέσω. Με αυτό το μαλλί δεν πέφτεις πουθενά. Πω πω σε γάμο το σόι μου. Είναι πολύ το έτσι. Μαλλί από ταινίες. Μπέσα, πιστεύω σε κουβάλισαν και είμαι Diamond 1. Ναι, υποπόταμε εσύ σε Diamond 1, αλλά εδώ μου φαίνεται ότι πρέπει να φάγαμε ένα μπαν. Το φάγαμε τον μπαν. Γάμο τυρίτο, πουτάνας παιδιά. Επίτες μου κάναν μπαν, κάτι παίχτηκε. Τους γάμισε το Χριστό και την Παναγία. Φάγαμε μπαν. Βλέπουν εδώ οι Riot ότι γαμόμανε όλοι, αλλά στο μπούτσο μου σας γράφω. Πουτάνας γίνει. Κάντε μπαν. Λοιπόν. Μαλάκα ούτε καν μπαίνει το account. Σαν να εξαφανίστηκε. Θα τους γαμίσω. Μπέρμα μπαν έφαγα λέει. Γαμώ τις μάνες τους. Όμιτζι. Αρχίσαν τα όργανα τώρα. Θέλουν να με ρίξουνε. Αλλά μου κλαίνουν στα αρχίδια. Δεν το έχουν καταλάβει. Θέλουν να με ρίξουνε. Φάγαμε το πέρμα εδώ. Μαλάκα είναι πέρμα θα κλάψω λέει. Δεν πειράζει. Πω και ψινόμουν να το πάω west αυτό. Γάμο τι ρητό τους. Πήγαινε το email σου να δεις τι σου λένε. Τι να πούνε τα μπάσταρδα. Τι να πούνε. Κάποιος έβαλε το χέρι του να φάω μπαν. Κάποιος εκεί θέλει να με ρίξει. Αλλά δεν πειράζει. Εκεί είναι το πρόβλημα. Ότι ό,τι και να κάνουν. Το account υπάρχει, ναι. Αλλά τελείωσε το account. Η καριέρα τελείωσε. Μαλάκι θα τους γαμίσω. Μου κάναν όλα τα account ban. Και το new mode στο West. Μου τα κάνουν όλα ban. Επίτηδες. Και καλά τι. Να μου ρίξουν το stream. Να μην στριμάρω. Τι θέλουν να κάνουν. Πόσο μπάσταρδα τα παιδιά μπορεί να είναι. Και το άλλο. IQ Gaming welcome ρε φίλε, ευχαριστώ για το sub. Ευχαριστώ. Πω μαλάκα. Και καλά τώρα θυμήθηκαν ότι βρίζω. Και πρέπει να μου ρίξουν να μου ρίξουν μπαν. Την μπάσταρδα. Υποκριτές. Βουλώστε το, μην μου στέλνετε στο Facebook. Πορεία σαν και την Καζρέλ. Τι τζάμπα τα μπαν που τζάμπα τα σάμπρε βλάκα. Τι μπορεί να μας σταματήσει η Riot. Μπορεί να μου κλάσει ένα αρχίδι, αυτό μπορεί. Δεν το ξέρω καλά όμως. Πού κολλάει το ότι έφαγα μπαν.